Παιδείας, κυρία Διευθύντρια του Σχολείου, αγαπητοί μου συνάδελφοι και γονείς, αγαπητά παιδιά. Υπήρξε κάποτε μια εποχή, σε αυτόν εδώ τον τόπο, που η λέξη χρέος δεν είχε σε τίποτα να κάνει με τη σημερινή έννοια που της αποδίδουμε. Και η λέξη ελευθεριά δεν λέγονταν δυνατά. Ψιθυρίζονταν μόνο από στόμα σε στόμα, στα πέραντα αυτής της επικράτειας, εδώ που κατοικούσε ένας λαός, ένα έθνος που δεν είχε κράτος. Και οι δυο αυτές λέξεις, χρέος και ελευθεριά, έδαιναν σαν άλογος δεσμός τις ψυχές των ανθρώπων και ιδιαίτερα αυτών που πέρασαν την πολύ αυτή λεπτή γραμμή που χωρίζει τον άνθρωπο από τον ήρωα. Μια γραμμή που όχι όμως μόνο χωρίζει, αλλά και ενώνει και συνθέτει τον άνθρωπο με την βαθύτερη ουσία του, την ανάγκη του να είναι ελεύθερος και αυτεξούσιος. Σας καλωσορίζουμε λοιπόν σήμερα στο σχολείο μας, γιατί σήμερα είναι μια άλλη μέρα. Μια μέρα γιορτινή, μια μέρα γιορτής, μνήμης, αλλά και γιατί όχι προβληματισμού. Γιατί όπως ξέρετε πολύ καλά, και όπως λέγεται, και είναι κοινά αποδεκτό, λαοί οι οποίοι ξεχνούν την ιστορία τους, είναι δυστυχώς καταδικασμένοι να επαναλαμβάνουν στην ιστορική τους διαδρομή τα ίδια λάθη. Ας δώσουμε λοιπόν το λόγο στα παιδιά και ας απολαύσουμε τη σημερινή γιορτή. Σήμερα γιορτάζουμε την 123η επέτειο της Επανάστασης των Ελλήνων κατά του τουρκικού ζυγού, ενώ ταυτόχρονα γιορτάζουμε και τον Ευαγγελισμό της Θεοτόκου. Ήταν 29 Μαΐου του 1453 όταν υπέκυψε η Βυζαντινή Αυτοκρατορία στα χέρια των Οθωμανών που πολιορκούσαν. Σχεδόν 4 αιώνες αργότερα, στις 25 Μαρτίου του 1821, ξεκίνησε ο ένοπλος επαναστατικός αγώνας των υπόδουλων Ελλήνων, παρόλο που τον 19ο αιώνα κάθε άλλο παρά ευνοϊκές ήταν οι συνθήκες για οποιοδήποτε επαναστατικό κίνημα στην Ευρώπη. Ένας αγώνας ο οποίος προετοιμαζόταν επί δεκαετίες, με πολύ σημαντική τη συμβολή των Ελλήνων λόγιων του εξωτερικού. Οι Έλληνες αγωνιστές, με μηδαμινά υλικά εφόδια, αλλά πλημμυρισμένοι από το πάθος για τη ελευθεριά, την ύψιστη αυτή αρετή και το αναπέραντο δικαίωμα κάθε ανθρώπου, ξεκινούν την Επανάσταση. Οι νίκες ολοένα και πληθαίνουν, δυναμώνοντας την αυτοπεποίθηση του ελληνικού λαού και οπλίζοντάς τον με αισιοδοξία και αποφασιστικότητα. Γράφονται σελίδες ένδοξης της ιστορίας μας. Παντού θυσίες, στην Αλαμάνα, στην Γραβιά, στα Ψαρά, στο Σούλι, στη Χίο. Η Ευρώπη παρακολουθεί άναυδη τα γεγονότα. Οι λαοί αντικρίζουν έκθαμβη το αγωνιστικό φρόνημα των Ελλήνων. Μία κούφτα Έλληνες θαμάζουν το Οθωμανικό θηρίο. Οι Ευρωπαίοι πια αρχίζουν να βλέπουν με συμπάθεια τον ελληνικό ξεσηκωμό. Στέλνουν εφόδια και χρήματα. Έχονται ήδη σαν φιλέλληνες να πολεμήσουν στο πλευρό μας. Έτσι, στις 8 Ιανουαρίου του 1828 αποσβάζεται ο Ιωάννης Καποδίστριας στον Άπλιο και αναλαμβάνει τη διακυβέρνηση του πρώτου ελληνικού κράτους. Από τότε αρχίζει η πραγματικότητα η επαναστατημένη Ελλάδα να εμφανίζεται με επίσημο κρατικό κύρος. Το ελληνικό κράτος τότε περιλαμβάνει την Πελοπόννησο, ένα τμήμα της στερεάς Ελλάδας. Χρειάστηκαν να δοθούν πολλές στρατιωτικές και διπλωματικές μάχες, οι οποίες διήρξαν σχεδόν άλλο έναν αιώνα, ώσπου να αποκτήσει η Ελλάδα τη σημερινή της μορφή. Το 1864 η Μεγάλη Βρετανία παραχώρησε στην Ελλάδα τα Επτάνησα. Το 1881 αποστατήθηκε ένα μέρος της Θεσσαλίας και η Άρτα.
Κατά τη διάρκεια των Βαλκανικών πολέμων 1912-1913, η Ελλάδα αποκτά τη Μακεδονία, τα νησιά του Αιγαίου, την Κρήτη και την Ύπρο. Το 1920-1921 προσήλθε στο ελληνικό κράτος και η Θράκη, ενώ το 1947 τελευταία προσάρτησαν τα Δωδεκάνησα. Η ελευθερία είναι ένα αμφισβήτητο και αναφέρετο ανθρώπινο δικαίωμα. Είναι χρέος κάθε ανθρώπου να τη σέβεται και να την υπερασπίζεται. Διότι μόνο μέσα από ελεύθερους λαούς προάγεται η δημοκρατία και μόνο μέσα από τη δημοκρατία γεννούνται ελεύθεροι άνθρωποι. Άνθρωποι που γνωρίζουν και προασπίζονται το δικαίωμα όλων στην ισότητα, την αξιοπρέπεια και τη δικαιοσύνη. Διότι όποιος ελεύθερα συλλογάται καλά, όπως μας αναφέρει και ο Ρίκας Περαίος. Ευχαριστώ.
πιστέψω. Εάν τον κόσμο τον ανησυχιάσει από τα σκηνοτές στα τύχη μας. Δεν τσακόλες, διώχνεις τώρα όμως, όσο κρατάει τη ηλιοκία, απαιτούσε με την τυχαία κάθε τύχης. Ούτε από το κουρβαλού κατάφερε να οδηγήσει. Αφού μέρα νύχτα όλοι, μέχρι τον τελευταίο κάτοικο γυρίζουν από τάξη σε κάποια. Και πήραν από το σώπο και δεν μπορεί να είναι τα κανάλια. Και πριν μερικές μέρες μου πείτε που μας έκανε το μεσοδίκιο, όλους τη Λιάννη θα χάρισε. Και είμαι σίγουρη ότι η βοήθεια του Θεού του Παντοδύναμου για αυτή τη φορά θα κάνω άσχημα μαντάτα. Τι σημαίνει, μίλα! Πως μια στριγώθηκε από τα βίθια από εμάς. Οι Ρωμανοί μας φάσουν. Έφτασε λοιπόν η πέμπτη ώρα. Η ώρα που το κράτος θα πολεμήσει και θα πέσει αν χρειαστεί τη βασιλεύουσα. Εσύ απαντάλη με βασιλιό, παρμένο από χέρι σταυροφόρο. Μην ηγείς απόψε. Μην σταματήσεις να πληστικώσει το τελευταίο από τους εχθρούς. Ιδάλλως, ας καθούμε μαζί. Πάμε! Και χάθηκε όπως το είπε. Και η πόλη σε άλλο. Η πόλη έπεσε και την ώρα που ο τελευταίος αυτοκράτορας έπεφτε βαριά τρυπηματισμένος, ο πιστός του σωματοφυλάκης πρόλαβε να τον ακούσει να λέει «Δεν υπάρχει ένας χριστιανός να πάρει το κεφάλι μου». Και τότε, λέει ο θρύλος, άνοιξαν οι ουρανοί και άγγελος Κυρίου πήρε το μαρμαρωμένο βασιλιά και τον έκλεισε σε μια σπηλιά για να μην πέσει στα χέρια του εχθρού. Ένας άλλος όμως θρύλος λέει ότι τη στιγμή που ο αυτοκράτορας έπεφτε νεκρός, ένας από τους σωματοφύλακες του πήρε το σπαθί του, το φτιαγμένο από ατζάλινο σκηνό και το έκλεισε. Και τα χρόνια πέρασαν και το σκοτάδι της σκλαβιάς πλάκωσε την άλλη πλευρά της Αττικής στην προτορία και η ελευθερία ξεχάστηκε σαν μια σπηλιά κι αυτή, όπως ο μαρμαρωμένος βασιλιάς. Και οι Έλληνες γίνανε ραγιάδες με το Σουλτάνο να έχει αποκλειστικό δικαίωμα και ζωής και θανάτου επάνω τους. Το μόνο που απέμενε ήταν ο πόθος, που σηκώκει τις καρδιές πολλών Ελλήνων για ελευθεριά. Ένας πόθος που εκφραζόταν με τα δημοτικά τραγούδια, τη δίψα των σκλαβωμένων Ελλήνων να μορφώσουν όπως μπορούσαν τα παιδιά τους, αλλά και με τους αδούλο τους κλέφτες, που πάνω στα βουνά έγιναν ο φόβος και ο τρόμος των Τούρκων. Και ο πόθος αυτός για ελευθεριά περνούσε από πατέρα σε γιο και από γενιά σε γενιά, όπως από γενιά σε γενιά περνούσε και το σπαθί του Παλαιολόγου. Μαριό! Πού είσαι ρε Μαριό! Εδώ είμαι χριστιανέ μου, τι σήκεσαι και σήκω στον κόσμο τις φωνές σου. Σου σάλεψε ρε γυναίκα! Δεν καραβανιάζουμε όπου να είναι την αρετούλα μας. Τι μονάκριβη μας σιγατέρα. Και εσύ μου λες τι θέλω και φωνάζω. Μα χριστιανέ μου, μεθαύριο να ραβώνας και πιο πολλές δουλειές είναι καμωμένες. Λες να μην ξέρω τη δουλειά μου. Φωνώντας τα χρήματά σου λοιπόν. Δίκαια είσαι ρε γυναίκα. Στη χώρα μου. Αλλά να, πώς να το κάνουμε. Δεν καραβανιάζεις κάθε μέρα τη σιγατέρα σου. Άσε που... Τι είναι Κωνσταντίνο μου, δεν σε βασανίζεις. Να όλη γυναίκα. Με στεναχωρεί που θα μας φύγει το κορίτσι μας και θα μας πάει στα ξέτα. Θα κάνουμε χρόνους να την ξαναδούμε. Τι να γίνει, έτσι είναι το τυχερό της. Αφού ο αγαπρός είναι εύκολος οι Τριέστα και εκείνοι οι δουλειές του, εξάλλου εμείς δεν θα μείνουμε μόνοι και μαγούφιδες. Έχουμε το λάβρο, το καμάρι μας, το γιο μας. Σταμάτα λοιπόν την κρίνη και ήταν να χαρείς λιγάκι. Να το χαρώ. Τι να χαρώ. Τι χαρά να κάνω όταν ο Τούρκος μου πλακώνει σαν βραχνιά. Η καρδιά μου ξέρει με τι αγωνία με καλώσαν με τούτα τα δύο παιδιά. Έτρεμε κάθε μέρα το φιλοκάρδι μου, μείνει η κόρη μου μεσαναφρεμένη, καταλήξει στο χαρέμι κανός πασά και με το παλικάρι μου ο Λάμπρος, τους γενίτσαρους. Ρε καλά τώρα γιατί είναι ο Ρήγας ο Πετεστηλής, καλύτερα μιας ώρας ελεύθερη ζωή παρά 40 χρόνια σκλαβιά και φυλακή.
Αχ, τι λες κι εσύ. Είσαι άραγε το σπαθί του τελευταίου αυτοκράτορα, του Παλαιολόγου, που μου έδωσε ο πατέρας σου.